να σας αρέσει. Σήμερα θα μιλήσουμε σχετικά με τις ποντιακές ρίζες τις οποίες έχει ο Ταγίπ Ερντογάν. Εμένα προσωπικά μου άρεσε πάρα πολύ ένα βίντεο του Καλεντερίδη, το οποίο παρακολούθησα και πριν από λίγο, αλλά το είχα παρακολουθήσει και στο παρελθόν και μου είχε κάνει τρομερή εντύπωση αυτά τα οποία έλεγε ο άνθρωπος. Θα τα δούμε όμως, παιδιά, όλα σιγά σιγά. Θα μιλήσουμε για τους Λαζούς. Ποιοι είναι οι Λαζοί, ξέρουμε όλοι ποιοι είμαστε εμείς οι Πόντιοι, αλλά θα μιλήσουμε και για τους Λαζούς, θα μιλήσουμε λίγο και για τις Καυκάσιες φυλές, για να μπορέσουμε έτσι λίγο να ξεχωρίσουμε κάποια πράγματα. Επίσης, παιδιά, να σας πω ότι αν είστε πρώτη φορά στην Θετική Ντοπαμίνη, να κάνετε εγγραφή για να παρακολουθείτε διάφορα τέτοια βιντεάκια τα οποία έχουν σχέση με την Ελλάδα, με τον Πόντο αλλά και με την ιστορία μας. Να σας πω επίσης ότι έβαλα μια ψηφοφορία όπως πάντα. Τι πιστεύετε ότι είναι ο Ερντογάν, Πόντιος, Λαζός, Τούρκος ή είναι Πόντιος και Καυκάσιος? Είναι λίγο πονηρή η ερώτηση. Επίσης θα ήθελα πάρα πολύ να ευχαριστήσω τον Κώστα τον Γερόλυμο, ο οποίος πρόλαβε και σας ειδοποίησε ότι θα καθυστερήσω λιγάκι σήμερα ένα τεταρτάκι μέχρι να βγω live, και αυτό διότι, παιδιά, εντάξει, δεν υπάρχει. Ήμουν στη δουλειά, πήγα σήμερα με το αυτοκίνητο, ενώ συνήθως πηγαίναμε με το μηχανάκι, και με έπιασε ένας τρελός πανικός και άρχισα να ψάχνω τα κλειδιά μου από το μηχανάκι, το κράνος μου. Άρχισα να ψάχνω το σακάκι μου και να λέω πού είναι τα πράγματά μου, πού είναι τα. Και σε μια φάση σταματάω και μου λένε τα παιδιά, με τι ήρθες? Και λέω εγκεφαλικό, με το αμάξι. Εντάξει. Ένα αυτό και ένα προχθές. Είμαι στα πρόθυρα της άνοιας, πολύ πιθανόν. Ένα αυτό και ένα προχθές, που είχα αγοράσει κάτι πεντανόστιμα τακάκια από χαρούπι και τα ψάχνα πόσες ώρες, μες στην τσάντα μου, μες στα πράγματά μου. Δεν μπορούσα πουθενά να τα βρω, και ανοίγω σήμερα τον φοριά μου και βλέπω μέσα τα τακάκια και λέω, εντάξει Γιαννάκη, έχεις κάψει φλάντζα. Λοιπόν, να πω, παιδιά, μια πάρα πολύ ζεστή καλησπέρα στα παιδιά του καναλιού, στον Βαγγέλη τον Μαγαρίτη, τον Linkit, ο οποίος έκανε και δικό του κανάλι, στον Μουράτ ή αλλιώς τον φίλο μας τον Netflix, ο οποίος μας λέει ότι ο Ερντογάν κατάγεται από την Γεωργία και από την Ελλάδα. Μας λέει συγκεκριμένα ότι κατάγεται από την Ρεζούντα. Θα δούμε σε λίγο, φίλε μου Μουράτ, περισσότερα πάνω σε αυτό. Καλησπέρα στον φίλο μας τον κύριο τον Γρηγόρη, καθώς και τον Κανακάρη. Ποιοι άλλοι είστε, ρε παιδιά, μέσα? Για να δω, η Τζέννη είναι μέσα, λοιπόν η Ηλιάνα είναι μέσα, και καλησπέρα και στον Κωνσταντίνο τον Top Painting, καθώς επίσης και στον JL Γιάννη. Κάποια άτομα είναι σχετικά καινούργια και πρώτη φορά τους βλέπω στα live. Ο Βαγγέλης ο Μίλιος, Νάξος Χορ από ό,τι καταλαβαίνω. Λοιπόν, αυτοί είναι, παιδιά, πάνω κάτω, αυτοί που έχουν δηλώσει μέχρι στιγμής ότι έχουν συνδεθεί. Εσείς, παιδιά, ψηφίζετε τι πιστεύετε πως είναι ο Ερντογάν, και όσο θα περνάει το live και θα προχωράει, εμείς θα αναλύουμε ακόμα περισσότερο αυτά τα οποία ξέρουμε. Ευχαριστώ πάρα πολύ για το κούρεμα, Βαγγελάρα μου. Να πω μια καλησπέρα στον Φίτο, τον Φιτίδη και τον Μπάμπα. Παιδιά, και στον Έαντα. Γεια σου, φίλε μου Έαντα. Θα ξεκινήσω, παιδιά, από κάτι που μου έστειλε. Μου το έστειλε στο email ένας φίλος, λοιπόν, ο Αλή Αλ Ιουνάνη, και μου λέει τα εξής. Ο Ρετζέπ Ταγίπ Ερντογάν γεννήθηκε στις 26 Φλεβάρι 1954 στην περιοχή Κασίμπασα της Κωνσταντινούπολεως. Η οικογένειά του είχε τουρκική και λαζική καταγωγή και διέμενε αρχικά στην περιοχή της Ρεζούντας, μην βιαστείτε, θα τα αναλύσουμε όλα, στην οποία επέστρεψαν όταν ο Ρετζέπ Ερντογάν ήταν ακόμα μωρό. Η καταγωγή της οικογένειας είναι από την φυλή των Μπατλιογλου ή αλλιώς Μπαγατλιογλου ή Μπακάτογλου, το οποίο είναι ημιστρατιωτικό σώμα Τουρκομάνων, τους οποίους εγκατέστησε στην περιοχή της Μαύρης Θάλασσας ο Φατίχ Σουλτάν Μεχμέτ όταν κατέκτησε την αυτοκρατορία της Τραπεζούντας. Ο παππούς του Ερντογάν λεγόταν Κεμάλ Τεγιούπ ή Ταγίπ Μεμής Μπακάτογλου, και το Μπακάτογλου ήταν περισσότερο ένα εθνονύμιο παρατσούκλι και όχι επίσημο επώνυμο. Μέχρι στιγμής ψηλοαπογοητευτικό, έτσι. Θα δούμε τη συνέχεια.
Ο Τεγιούπ, που ήταν και λαζικής καταγωγής, είχε πολεμήσει εναντίον των ρωσικών στρατευμάτων όταν είχαν καταλάβει τον Ανατολικό Πόντο μέχρι την Τραπεζούντα και τραυματίστηκε στην περιοχή του Αρνταχάν. Η πρώτη σύζυγος του Αχμέτ Ερντογάν, ο οποίος είναι ο πατέρας του Ταγίπ, ήταν γεωργιανής καταγωγής. Λοιπόν, η δε μητέρα του Ερντογάν ήταν Τουρκάλα και λεγόταν Τενζιλέ. Εντάξει. Λοιπόν, πρώτον, αν ξέρετε αρκετούς πόντιους από τα μέρη σας, ένα πράγμα είναι σίγουρο, ότι μοιάζει με πόντιο. 100%. Αυτό μπορώ να σας το εγγυηθώ. Και μάλιστα ξέρω και ανθρώπου το στενό περιβάλλον που του μοιάζουν. Νούμερο 1. Επίσης πόντι. Το δεύτερο στοιχείο είναι αυτό το οποίο, παιδιά, έχει πει ο Καλεντερίδης, ότι η Ριζούντα και πιο συγκεκριμένα η Ποταμιά, μια περιοχή με περίπου 10 με 15 χωριά, λέει ο Καλεντερίδης, ότι ήταν από πάντα ελληνική. Και λέει, ενώ έγιναν πάρα πολλοί εξισλαμισμοί στην περιοχή, έλαβαν χώρα τον 16ο και τον 17ο αιώνα, οι περιοχές παρέμειναν πάντα με ελληνικούς πληθυσμούς, οι οποίοι φυσικά στο διάβα των αιώνων αναμίχθηκαν ιδίως λόγω της γεωγραφίας με Γεωργιανούς. Λοιπόν, εξού και το μοιάσιμο, τραβάει λίγο από τον Πόντο και λίγο από την Γεωργία. Λοιπόν, αλλά λέει ότι οι τουρκικοι πληθυσμοί σε αυτές τις περιοχές δεν μεταφέρθηκαν ποτέ παρά μόνο κάποιοι λίγοι, από ό,τι καταλαβαίνω εγώ τουλάχιστον, αυτό ισχύει μέχρι σήμερα ακόμα, παρά μόνο κάποιοι λίγοι τοποτηρητές οι οποίοι επέβλεπαν τους πληθυσμούς. Έτσι. Λοιπόν, αυτά έτσι για μία πρώτη ματιά, εικόνα να το πω, για να μπορέσουμε να καταλάβουμε όλοι από πού κατάγεται. Αυτό που λέει ο Γερόλυμος, ότι έπρεπε να έχουμε πρωθυπουργό τον Ερντογάν, παιδιά, νομίζω πως είναι εύστοχο, Κώστα, διότι εμάς εδώ μας λείπει ένας ο οποίος να αγαπάει τη χώρα του όπως ο Ερντογάν, γιατί ο Ερντογάν τουλάχιστον μπορεί να τον κατηγορούν να λένε 1002, αλλά ας θυμηθούν οι Τούρκοι τι Τουρκία παρέλαβε ο Ερντογάν και τι Τουρκία παραδίδει ο Ερντογάν. Εντάξει, ας θυμηθούν λίγο οι Τούρκοι που ήταν και που είναι σήμερα. Λοιπόν, τι λέει ο Γερόλυμος, Έλληνες θα αγαπήσουν τον Ερντογάν όταν υπάρξει επόμενος Τούρκος πρόεδρος που δεν θα βλέπει την Ελλάδα ίδιος με τον γείτονά μου, τον Πόντιο είναι, λέει ο Γερόλυμος. Εγώ πάντως δεν μπορώ να αγαπήσω τον Ερντογάν, σε καμία περίπτωση δεν διαφέρει από τους υπόλοιπους, λέει ο Κανακάρης. Να αγαπήσουμε δεν χρειάζεται κανέναν, νομίζω. Όλοι ξέρουμε ότι η κατάσταση είναι πάρα πολύ δύσκολη με την Τουρκία. Έχουν υπάρξει άπειρες περιπτώσεις όπου μπορούσε να γίνει επεισόδιο και το έχουν δείξει. Βέβαια, να ξέρετε κάτι, άλλο πράγμα είναι η πολιτική ηγεσία της Τουρκίας και άλλο πράγμα είναι η στρατιωτική ηγεσία της Τουρκίας και άλλο πράγμα είναι το Υπουργείο Εξωτερικών της Τουρκίας. Είναι στην ουσία για μένα σαν τρεις διάβλοι επικοινωνίας εντελώς διαφορετικοί και με άλλες επιρροές. Εντελώς διαφορετικές επιρροές. Και θυμηθείτε ότι πριν από 5-6 χρόνια προσπάθησαν κάποιοι να τον ρίξουν τον Ερντογάν. Έτσι, φαντάζομαι το θυμάστε. Κάποιοι προσπάθησαν να τον ρίξουν. Μετά γύρισαν και είπαν ότι το έκανε αυτός. Παιδιά, δεν το σκηνοθέτησε ο Ερντογάν. Υπάρχουν πάρα πολλοί επιστήμονες και πάρα πολλοί ιστορικοί. Όταν λέω ιστορικοί εννοώ άνθρωποι διεθνολόγοι που ασχολήθηκαν με το θέμα και έχουν καταλήξει στο συμπέρασμα ότι δεν το έκανε ο Ερντογάν, αλλά ότι υπήρξε επιρροή από έξω για να γίνει αυτό το πράγμα. Εντάξει, και για ποιο λόγο πήγαν να το κάνουν αυτό, φαντάζομαι σήμερα το έχετε καταλάβει πλέον όλοι. Ανοίξτε τα μάτια σας και δείτε τον λόγο. Ουκρανία. Ο λόγος για τον οποίο πήγαν να το κάνουν αυτό το πράγμα ήταν για να μπορέσουν να έχουν έναν άνθρωπο εκεί πάνω στην κορυφή της Τουρκίας, ο οποίος θα επηρεάζει εντελώς διαφορετικά τα γεωπολιτικά τεκτενόμενα και θα έπαιρνε τις αποφάσεις τους. Εντάξει, στην ουσία από ό,τι καταλαβαίνω βοηθώντας και δηλαδή ένα είδος, σαν να λέμε ένα είδος δεκανικιού
για την Ουκρανία για να μπορέσει να τα απεξέλθει με την Ρωσία. Αυτή είναι η δική μου προσωπική γνώμη, παιδιά, και αν με ρωτάτε, είναι φως φανάρι ποιος κρυβόταν από πίσω. Εντάξει, τώρα αν έπρεπε να γίνει ή δεν τα καταφέρνει για κάποιο λόγο, έπρεπε να γίνει, έπρεπε να πέσει ο Ερντογάν, θα ήμασταν καλύτερα, θα ήμασταν χειρότερα αν ήταν π.χ. γκουλενιστές? Αυτό πραγματικά δεν το ξέρω αν θα ήταν καλύτερα τα πράγματα ή όχι. Πάντως σε κάθε περίπτωση πιστεύω ότι αυτό που λέει και ο Ντανιέλ Γκάντσα, das war ein illegaler Putsch, δηλαδή ότι επρόκειτο για μια επιχείρηση η οποία ήταν παράνομη και ήθελε να ξεριζώσει στην ουσία θέμελα τον Ερντογάν καθώς και όλο το πολιτικό το σύστημα, μπορούμε να καταλάβουμε ότι το λέει ένας άνθρωπος ο οποίος έχει κύρος, διεθνές κύρος μάλιστα, ο Ντανιέλ Γκάντσα, γεγονός που για μένα αποδεικνύει ξεκάθαρα ότι ήθελαν απλά να τον ρίξουν. Στο σημείο αυτό, παιδιά, θα ευχαριστήσω τον Αλή Αλ Ιουνάνι, ο οποίος μου έστειλε αυτό το email. Η δική του γνώμη είναι ότι μοιάζει με Καυκάσιο αλλά και με γνήσιο πόντιο. Αν έχεις γνωρίσει, λέει, μοιάζουν καταπληκτικά μεταξύ τους. Πάρα πολύ εύστοχη η παρατήρησή του. Και μου γράφει ένα ιστορόγραφο, ακόμα και φιλετικά αν το δούμε το θέμα, μοιάζει πιο πολύ όμως για Καυκάσιος, λογικό, μιας και η Λαζή είναι γεωργιανό φύλο παρά για Έλληνας. Εγώ σε αυτό όμως θα βάλω μια έτσι παρένθεση και θα πω ότι οι Έλληνες είχαν από πάντα με την Γεωργία, με την Κολχίδα, είχαν πάντα απικιακές σχέσεις και είχαν κάνει πάρα πολλούς μεικτούς γάμους. Οι Έλληνες έχουν κάνει πολλούς μεικτούς γάμους και με τους Γεωργιανούς και με τους Αρμένιους. Πάρα πολλούς. Και αυτός είναι και ο λόγος που μοιάζει τόσο πολύ με το ποντιακό το στοιχείο. Αυτή είναι η γνώμη μου. Την ίδια γνώμη πάντως έχει και ο Καλεντερίδης, παιδιά, ο οποίος πιστεύει ότι το χωριό του ήταν από πάντα ελληνικό. Τώρα, εξισλαμισμένο τουρκόφωνο δεν έχει σημασία. Εγώ έψαξα, παιδιά, να βρω φωτογραφία του πατέρα του και του παππού του. Ξεχάστε τον παππού του παππού του δεν μπόρεσα να βρω. Βρήκα όμως το μνήμα του μπαμπά του, το οποίο όμως δεν μπόρεσα να πιάσω φωτογραφία και θα σας δείξω και τι άλλο βρήκα. Για να δούμε λίγο, θα μπορέσω να σας το δείξω. Άμα μπορέσω, να το, ωραία. Λοιπόν, κάτσε λίγο εγώ. Λοιπόν, αυτό, παιδιά, είναι το μνήμα του πατέρα του και όπως βλέπετε, ποιος είναι αυτός εδώ? Είναι ο Ερντογάν, ο οποίος προσεύχεται. Ο πατέρας του, από ό,τι βλέπω, λέγεται Αχμέτ. Εντάξει, δεν είναι ελληνικό όνομα. Φυσικά δεν είναι ελληνικό όνομα. Απαγορεύονταν να βάζεις τότε σε εκείνες τις περιοχές ελληνικά ονόματα. Αυτό το έχουμε πει. Λοιπόν, ο εξισλαμισμός τους είχε οθήσει σε πολύ μεγάλο βαθμό και να αποφεύγουν τα ελληνικά τα ονόματα. Είναι λογικό αυτό. Από εκεί και πέρα τους νοιάζει ξεκάθαρα, παιδιά, το θρήσκευμα. Το έχουμε πει αυτό σε άπειρα μας βίντεο, ότι για αυτούς μετράει πάρα πολύ η θρησκεία. Είναι το νούμερο ένα. Όπως ακριβώς στους Έλληνες Ορθόδοξους μετράει πρώτα η θρησκεία και μετά το τι είσαι, γιατί πρέπει να σωθείς και να πας στον παράδεισο, έτσι και στους Τούρκους μετράει πρώτα η θρησκεία. Και τώρα, παιδιά, κρατηθείτε. Εγώ βρήκα μια φωτογραφία του μπαμπά του και θέλω να μου πείτε τη γνώμη σας. Ο μπαμπάς του δεν μοιάζει καθόλου με τον Ταγίπ. Είναι μέρα με τη νύχτα. Πραγματικά μέρα με τη νύχτα. Πριν σας την δείξω όμως, σας είπα, πιέστε ένα τσαγάκι. Εγώ θα πιω πάντως. Λοιπόν, πριν σας τη δείξω τη φωτογραφία, πρέπει να χαλαρώσετε επειγόντως, διότι αυτό που θα δείτε, πιστεύω ότι αν, ας πούμε, για τον Ερντογάν λέτε ότι δεν μοιάζει με Έλληνας, αλλά μοιάζει με Καυκάσιος ή με Πόντιος, λοιπόν, μόλις θα δείτε τη φωτογραφία του μπαμπά του, λοιπόν, πιστεύω πως θα πάθετε ένα σοκ. Αλλά πριν σας την δείξω, να δω λίγο πρώτα αν υπάρχουν κάποια σχόλια. Λοιπόν, ο Γρηγόρης λέει: όλοι οι πολιτικοί εκτελούν εντολές, και όταν λέμε όλοι εννοούμε όλοι.
Ο Linkit μου λέει ότι πριν 8 χρόνια έτρωγε φρουτόκρεμα και τώρα έχεις κανάλι δικό σου Linkit και μπράβο σου στα 14. Λοιπόν, επόμενο σχόλιο. Να κάνετε παιδιά εγγραφή στο Linkit, γιατί το παλικάρι προσπαθεί πάρα πολύ και θέλει και αυτός να κάνει ελληνοκεντρικό περιεχόμενο. Αν είχαμε Ερντογάν εδώ, δεν θα είχαν πάρει εκατοντάδες εκατομμύρια τα κανάλια και τα κόμματα και δεν θα είχαν φαγωθεί και κλαπεί δισεκατομμύρια και δεν θα είχαμε μνημόνια, λέει ο Γερόλυμος. Στα δάχτυλα θα την έπαιζε την Ελλάδα. Καλησπέρα και στην φίλη μας την Νίκη την Βίτχοφ, αλλά και τον Χάρη τον Τοπάλ. Ο Χάρης μου λέει: σε έφτιαξα με τα δάφια της Καινής Διαθήκης. Με έφτιαξες και θα δεις, έχουμε να πούμε πάρα πολλά. Χάρη, θα τα αναλύσουμε όλα σε επόμενα επεισόδια. Λοιπόν, επόμενο, τι λέει ο Κανακάρης: για να έχω στη δουλειά έναν πόντιο από τη Γεωργία και μου είπε σήμερα ότι αν θα γίνει πόλεμος μεταξύ της Ελλάδας και της Τουρκίας θα υπερασπιστεί την Ελλάδα, μου λέει ο Κανακάρης. Αλλά δεν πρόλαβα το σχόλιο ολόκληρο. Καλησπέρα και στον Σοκράτη τον Κάτσι. Γεια σου φίλε μου Σοκράτη, ελπίζω να είναι καλά τα πράγματα στο Λονδίνο. Λοιπόν, τώρα το 87 γιατί δεν σβήσαμε, λέει ο Κωνσταντίνος, το painting. Δεν μπορώ να καταλάβω, Κώστα μου, σε τι αναφέρεσαι. Θα πρέπει λίγο να μου το κάνεις πιο λιανά αυτό. Λοιπόν, δείτε τώρα παιδιά την καταπληκτική φωτογραφία του πατέρα του. Εμένα προσωπικά όταν την είδα με συγκλώνησε, διότι αυτό που είπα βλέποντας τη φωτογραφία ήταν ξεκάθαρο. Έλληνας. Από μένα πιο Έλληνας μοιάζει ο μπαμπάς του. Και μόλις το δείτε θα πάθετε σοκ. Για να δούμε λίγο. Αν μπορέσω να ανεβάσω τη φωτογραφία προς τα πάνω. Ένα λεπτό. Λοιπόν, γιατί... Όχι. Λοιπόν, για να δούμε. Αυτός εδώ είναι παιδιά. Λοιπόν, αυτός είναι παιδιά ο πατέρας του. Είναι πραγματικά απίστευτο το ότι καταρχάς είναι εντελώς διαφορετικός από τον Ταγίπ Ερντογάν. Είναι μέρα με τη νύχτα. Παιδιά, δεν υπάρχουν φωτογραφίες τους. Το ότι βρήκα αυτή τη φωτογραφία είναι θαύμα. Υπάρχει στο διαδίκτυο, ναι μεν, οκ, υπάρχει, δεν έκανα καμία σπουδαία φευγάτη έρευνα, αμάν πια, αλλά δεν υπάρχουν πολλές φωτογραφίες και φυσικά βλέπετε, έτσι, αναφέρεται ως καπετάνιος, καπετάν Αχμέτ Ερντογάν. Γιατί εκείνες οι περιοχές εκεί πέρα είχαν πάντα πολεμικές συγκρούσεις, πάντα. Είτε επειδή είναι η Μαύρη Θάλασσα εκεί, είτε αργότερα περνούσαν τα καράβια, από πάντα, βασικά από πάντα. Τα μεταλλορυχεία, τα ανθρακορυχεία. Υπάρχει τόσος πλούτος σε αυτή την περιοχή εκεί πέρα, γεωλογικός πλούτος, υπάρχει εμπορικός πλούτος. Λοιπόν, που είναι δύσκολο να το περιγράψει κανείς αυτό το πράγμα. Το ότι αυτή η περιοχή είναι πάντα σε πόλεμο, πάντα σε αναβρασμό. Και δεν είναι τυχαίο ότι οι Πόντιοι και πιο συγκεκριμένα οι Μπαφρέοι θεωρούνται και από τις πιο σκληροτράχυλες φυλές, γιατί ήταν μαθημένες στον πόλεμο, στα βουνά, στο κρύο, μαθημένοι στις κακουχίες, πολλές φορές στην ξυπολισιά. Λοιπόν, όχι όμως και στην αμορφωσιά. Υπήρχαν αμόρφωτοι, αλλά δεν ήταν όλοι αμόρφωτοι. Έτσι. Επίσης φημίζονται για την αγαθοσύνη τους παιδιά. Ειδικά οι Μπαφρέοι θεωρούνται ιδιαίτερα σκληροί, αλλά θεωρούνται και πάρα πολύ αθώοι και αγαθοί άνθρωποι. Έτσι. Όχι όλοι, το ξανατονίζω, υπάρχουν κάποιοι που το μάτι τους γυαλίζει, αλλά για να καταλάβετε πάνω κάτω σε τι αναφέρομαι. Εμένα παιδιά ο πατέρας του Ερντογάν μου θυμίζει, τι να σας πω τώρα, μου θυμίζει να πω τους Έλληνες ηθοποιούς του 50, 60, 70. Πάντως δεν μου θυμίζει σε τίποτα Τούρκο. Και όταν λέμε Τούρκο εννοούμε αυτούς τους μελαχρινούς, τους έτσι, τους αλλιώς, τους μαυριδερούς. Δεν μου θυμίζει σε τίποτα Τούρκο. Καθόλου. Δηλαδή εθνολογικά, άμα μου έλεγε κάποιος τι είναι αυτός ο άνθρωπος, είναι Έλληνας. Τέλος. Επίσης έψαξα να βρω φωτογραφία παιδιά του παππού του. Δεν μπόρεσα να βρω φωτογραφία του παππού του. Αν κάποιος βρει
φωτογραφία που πραγματικά θα ήθελα να μου τη στείλει για να μπορέσω να την ανεβάσω στην κοινότητα, αλλά εμένα παιδιά η γνώμη μου είναι ξεκάθαρη ότι ο τύπος ήταν Έλληνας, έτσι. Για να συνεχίσω λίγο παιδιά να δω αν υπάρχουν σχόλια. Ευρωπαϊκή φυσιογνωμία ο Αχμέτ, μου λέει η Νίκη. Λοιπόν, έτσι ακριβώς είναι Νίκη. Εμένα με τα πολύ λιγοστά πράγματα που έχω ασχοληθεί και έχω κάτσει και έχω διαβάσει, εμένα όντως μου φέρνει για ευρωπαϊκή φυσιογνωμία. Και κάτσε λίγο να κατεβάσω λίγο το αυτό μου. Πάλι ο Ερντογάν. Πάλι είναι ο Ταγίπ Ερντογάν εδώ. Από ό,τι βλέπω δίνει φόρο τιμής στον πατέρα του. Και από κάτω παιδιά γράφει κάποια βιογραφικά στοιχεία τα οποία θα με ενδιέφεραν πάρα πολύ. Αν βρω κάποιον Τούρκο που να ξεστραβωθεί κιόλας για να μπορέσει να βγάλει το τι γράφει και να μου το μεταφράσει, θα χαρώ πάρα πολύ. Πάντως από ό,τι καταλαβαίνω πρέπει να γεννήθηκε το 1903 στην Ριζούντα. Αυτό το βγάζω σίγουρα. Μετά πρέπει να γράφει ότι κάπου στα 15 του τα έτη έκανε κάτι, αλλά δεν το βγάζω με τίποτα. Είναι πάρα πολύ μικρά τα γράμματα και ξαφνικά βλέπετε ότι από το 18 και το 20 μας πετάει στο 68. Γιατί? Απίστευτο, έτσι. Δηλαδή το 3 γεννιέται ο μπαμπάς του Ταγίπ Ερντογάν, το 18 και το 20 αναφέρει κάποια βιογραφικά στοιχεία, και από το 1920, όσο και αν σας φαίνεται απίστευτο, εμένα προσωπικά αυτό μου φαίνεται, με εντριγκάρει. Εμένα προσωπικά αυτό τώρα με εντριγκάρει να κάτσω να ψάξω και να βρω κι άλλα στοιχεία, κι άλλα πράγματα. Με εντριγκάρει και με αποδεικνύει ότι δεν μπορείς τον άλλον 48 χρόνια να τον έχεις στην αφάνεια και να μην βάλεις αν έκανε ή δεν έκανε κάποια πράγματα. Λοιπόν, πάντα όπως σας έχω πει, προσωπική γνώμη. Αν εσείς πιστεύετε ότι αυτός δεν είναι ευρωπαϊκή φιγούρα, εντάξει. Λοιπόν, για να δω λίγο μέχρι στιγμής παιδιά τι έχετε ψηφίσει. 45 ψήφοι μέχρι στιγμής. Πόντιος λέει το 47%, το 18% λέει Λαζός, το 18% λέει Τούρκος και το 18% λέει Πόντιος και Καυκάσιος. Προσωπική μου γνώμη παιδιά είναι ότι Τούρκος δεν είναι σίγουρα. Εγώ θα μπορούσα να τον κατατάξω μεταξύ Πόντιος και Καυκάσιος, δηλαδή ή το πρώτο ή το δέλτα, κάπου εκεί μέσα. Επίσης να σας υπενθυμίσω το βασικότερο που δεν είπα, πώς το ξέχασα, ότι τον έχουν δει, εγώ θυμάμαι ήμουνα πιτσιρικάς, το έχω πει και σε προηγούμενα βίντεο, και τον θυμάμαι δηλαδή στο TRT, ένα τουρκικό κανάλι που έπαιζε πολύ στην Γερμανία. Μπορεί να ήμουν 12-13 χρονών τότε, δηλαδή πριν 23 χρόνια περίπου. Τότε που δεν υπήρχαν και πολλά κινητά και πολλά τέτοια, θυμάμαι, τα κανάλια τον έπαιζαν συνεχώς, που πήγαινε στον Πόντο, στην Τραπεζούντα, και χόρευε συνεχώς. Χόρευε συνεχώς ποντιακά, συνεχώς, δηλαδή το θυμάμαι μονίμως, ήταν έτσι. Λοιπόν, όλα αυτά πριν από 20-25 χρόνια. Πριν από λίγα χρόνια ξαναπήγε Τραπεζούντα, τον ξαναποδεχτήκανε οι Πόντιοι εκεί με λίρα έξω από το λεωφορείο του, τον κατεβάσαν κάτω και άρχισαν να χορεύουν μαζί του ποντιακά. Ξανά το ίδιο πράγμα με τον Ερντογάν. Λοιπόν, και πριν από 2-3 μήνες ξαναπήγε. Του τραγούδισαν ηθοποιοί και τραγουδιστές πάρα πολλά συγκροτήματα, τα οποία είναι από τον Πόντο, και με τα οποία έκανε φυσικά και κάποια αστεία και κάποια ανέκδοτα, διότι ένα συγκρότημα, το θυμάστε, όσοι είστε πιο πιστοί στο κανάλι, το θυμάστε, είχαν κάνει ένα αφιέρωμα και το όνομά του συγκροτήματος ήταν Κόλιβα, και τους ρώτησε ο Ερντογάν, ξέρετε εσείς τι σημαίνει Κόλιβα? Και αυτοί του απάντησαν ότι ξέρεις και καλά δεν ξέρουμε, και τους είπε ο Ερντογάν πως πρόκειται για ένα έδεσμα, φυσικά ήξεραν οι άνθρωποι τι είναι, λοιπόν, πως πρόκειται για ένα έδεσμα το οποίο φτιάχνεται με καλαμπόκι και είναι ποντιακής προέλευσης.
αυτό το έδεσμα. Βλέπετε, πουθενά δεν αναφέρει ο Ερντογάν τίποτα για την Γεωργία. Λοιπόν, επίσης θα θυμάστε αυτό που είχε πει ο Καλεντερίδης όταν ρώτησε τον μπαμπά του από πού καταγόμαστε, εμείς τι είμαστε, και υπάρχει παιδιά αυτό στο YouTube, εμείς τι είμαστε. Λοιπόν, αυτός του είπε ότι εμείς όταν ρώτησαμε, εγώ δηλαδή, όταν ρώτησα και εγώ τον μπαμπά μου τι είμαστε, μου είπε ότι άσε τι είμαστε, σημασία έχει σε τι πιστεύουμε. Σαν να σου λέει ότι εθνικά εμείς είμαστε Έλληνες, οι Έλληνες, οι Πόντιοι, γιατί προσέξτε, το είχαν πάρα πολύ με το ποντιακό το στοιχείο, θυμάστε, αυτοκρατορία του Πόντου, της Τραπεζούντας, το είχαν πάρα πολύ, σε τρελό βαθμό. Οι Πόντιοι πολλές φορές λέγανε πρώτα ο Πόντος και μετά τα υπόλοιπα, τόσο πολύ. Λοιπόν, οπότε αυτοί ήξεραν πάρα πολύ καλά από πού κατάγονται, και όταν έχεις τέτοιες μαρτυρίες σημαίνει ότι ξέρεις και πάρα πολύ καλά από πού βαστάς, από πού προήλθες και από πού κατάγεσαι. Λοιπόν, να σας υπενθυμίσω ότι π.χ. η Τραπεζούντα, αν μπορώ καλά φυσικά να θυμηθώ, την είχαν χτίσει άπικη από την Μίλητο, νομίζω, οι οποίοι είχαν προέλθει από τη Συνόπη. Αν κάνω λάθος, διορθώστε με. Λοιπόν, αν όμως θυμάμαι καλά, για την Συνόπη είμαι 1000% σίγουρος ότι κατάγονταν, απλά νομίζω ότι ήταν άπικοι από την Μίλητο, οι οποίοι προέρχονταν από την Συνόπη. Αυτό νομίζω μπορώ να βάλω το χέρι μου στη φωτιά για αυτό το πράγμα. Αλλά επειδή ήδη από τα αρχαία χρόνια είχαμε πάρα πολλούς γάμους με Πέρσες, με Πέρσες, με Αρμένιους και με Γεωργιανούς, καταλήξαμε να μοιάζουμε όπως μοιάζουμε. Εγώ τουλάχιστον θα ακούσετε πάρα πολλούς και στο κανάλι μου που έχω στην Γερμανία να μου λένε ότι μοιάζεις και με Έλληνα, μοιάζεις και με Τούρκο, μοιάζεις και με Αρμένιο, μοιάζεις και με Ιρανό. Εντάξει. Γι' αυτόν εδώ όμως τον μπάρμπα που βλέπουμε τώρα, τον καπτάν Αχμέτ Ερντογάν, δεν θα λέγαν το ίδιο. Με τίποτα. Θα λέγανε ότι αυτός ο τύπος είναι βγαλμένος από την ταινία του Hollywood. Διότι αυτός μου θυμίζει και Αμερικανούς ηθοποιούς. Για να καταλάβετε λίγο ότι αυτοί που λέμε σήμερα Αμερικανοί, και ας φαίνεται σε κάποιους γελίο και αστείο, αναρωτηθείτε λίγο το όνομα π.χ. Curtis, εντάξει, το οποίο το έχει π.χ. και η Jamie Lee Curtis. Εντάξει, θα πρέπει λίγο να αναρωτηθείτε από πού κρατάνε αυτά τα ονόματα. Και τώρα αναφέρω ένα τυχαίο επώνυμο, το Curtis, το οποίο είναι στην ουσία το όνομα Κούρτις, και Κούρτις σημαίνει λύκος, έτσι. Και υπάρχει Κούρτις και στην Ελλάδα, υπάρχει Κούρτις και στην Τουρκία, υπάρχει Κούρτις και στο Κουρδιστάν και υπάρχει Curtis και στην Αμερική. Λοιπόν, ανέφερα ένα όνομα γιατί άμα πιάσουμε και βρούμε την καταγωγή των ονομάτων θα καταλήξουμε σε φευγάτα πράγματα, και εγώ όσο τα σκέφτομαι και όσο τα αναλύω μέσα στο μυαλό μου λέω πόσο σύνθετος είναι ο κόσμος στον οποίο ζούμε σήμερα. Ναι, υπάρχουν πάρα πολλοί Αμερικανοί οι οποίοι μοιάζουν με Έλληνες, υπάρχουν πάρα πολλοί Εβραίοι που μοιάζουν με Έλληνες επίσης. Λοιπόν, αυτά όμως παιδιά θα τα αφήσουμε για άλλα επεισόδια. Λοιπόν, να διαβάσω λίγο παιδιά, να διαβάσω λίγο αν υπάρχουν κάποια σχόλια. Που είμαστε, που μείναμε. Ο Σταύρος ο Κούτελος λέει ότι η Ελλάδα είναι απλά ένα κράτος που διέπεται από δυτικούς νόμους, καμιά σχέση με το πνεύμα των αρχαίων Ελλήνων. Γιατί ακριβώς να πολεμήσουμε, για πιο ιδανικό, την ελευθερία για να πληρώνουμε φόρους? Πάρα πολύ σωστή παρατήρηση, Σταύρο. Βέβαια δεν σχετίζεται με το θέμα, αλλά επειδή ξέρω ότι τα λέτε μεταξύ σας, αλλά η αλήθεια είναι ότι το ιδανικό για το οποίο θα πρέπει να πολεμάμε θα πρέπει να είναι ξεχωριστό από αυτό το οποίο μας έχουν επιβάλει οι κυβερνώντες μας. Εντάξει, αυτό πιστεύω εγώ. Γιώργος Κουγιουμτζίδης. Γι' αυτό ο Πούτιν τα βρίσκει με τον Ερντογάν, ό,τι και να λέμε, και ο Ερντογάν είναι ηγέτης. Παρόλο που μεγάλωσε, Γιώργο μου, είναι ηγέτης και το έχει αποδείξει πάρα πολλές φορές. Η Ελένη η Γιάτα μου λέει πόντιος και εμένα μάτι. Να είσαι καλά, Ελένη μου, χαίρομαι που σε βλέπω. Λοιπόν, να συνεχίσω αν υπάρχει κάτι.
για να διαβάσω κάποιο άλλο. Τον Παρθένο τον έχουν κάνει εκκλησία, τζαμί, μόνο στούντιο δεν τον έχουν. Δεν ξέρω αν λες τζάμι ή τζάμι, Βαγγέλη, μόνο στούντιο δεν τον έχουν κάνει. Τον είχαν κάνει εκκλησία, παιδιά, και τζαμί ήταν ο Παρθενώνας. Έχει ταλαιπωρηθεί πάρα πολύ και σας έχω ξαναπεί, είναι πραγματικά απορίας άξιων πως μπορεί και στέκεται ακόμα μέχρι σήμερα όρθιο αυτό το μνημείο. Λοιπόν, για να προχωρήσουμε όμως τώρα, παιδιά. Μπορούμε να ξεχωρίσουμε τους Λαζούς από τους Πόντιους. Δύσκολο, παιδιά. Οι Λαζοί είναι φυλή που ζούσε στις παράλληλες περιοχές του Ευξήνου Πόντου, οι οποίες σήμερα πλέον ανήκουν στην Τουρκία αλλά και στην Γεωργία. Παλιά όμως αυτές οι περιοχές σε ποιον ανήκαν? Παλιά. Και όταν λέω παλιά, αναφέρομαι στο 800, στο 1000 π.Χ., στο 500, στο 10 μετά Χριστόν, στο 20 μετά Χριστόν. Λοιπόν, ήταν μια από τις κυριότερες φυλές του αρχαίου βασιλείου της Κολχίδας. Κατά την Οθωμανική Αυτοκρατορία άρχισε να ελέγχει τον Κάφκασο. Οι Λαζοί έγιναν από Ορθόδοξοι Χριστιανοί Σουνίτες Μουσουλμάνοι, παιδιά. Και νομίζω πως σε αυτήν εδώ ακριβώς την κατηγορία πέφτει και ο Ερντογάν, με την μόνη διαφορά ότι στα δικά μου τα μάτια είναι πάρα πολύ δύσκολο να ανήκει στους Λαζούς όταν έχεις τέτοιες εμφανίσεις, όταν υπάρχει όλη αυτή η ιστορία την οποία έχει εκθέσει και ο Καλεντερίδης εξάλλου για την Ποταμιά, ότι το χωριό αυτό ήταν ελληνικό. Όχι μόνο αυτό, ολόκληρη η περιοχή, 14 ή 17 χωριά, ήταν όλα μέχρι και την εποχή που εξισλαμίστηκαν με ελληνικούς πληθυσμούς. Πολύ αργότερα, τον 18ο-19ο αιώνα, ήρθαν διάφοροι άλλοι πληθυσμοί και δυστυχώς πλέον έχει αρχίσει και χάνεται και η παλιά η όψη του πληθυσμού. Έχει αρχίσει πλέον και θα το έλεγα εκτουρκίζεται, αν και σε πολύ μεγάλο βαθμό πιστεύω ότι οι άνθρωποι διατηρούν ακόμα μέχρι σήμερα τα χαρακτηριστικά της φυλής. Αυτή τουλάχιστον είναι η δική μου προσωπική γνώμη. Δεν υπάρχουν μεγάλοι ηγέτες εδώ στην Ελλάδα, λέει ο Γιώργος ο Κουγιουμτζίδης. Ακριβώς έτσι είναι. Γιώργος Φραγκιαδάκης. Οι κριτικοί ίδρυσαν τη Μίλητο, η Μίλητο στη Συνόπη, η Συνόπη την Τραπεζούντα, μου λέει ο Γιώργος ο Φραγκιαδάκης. Πολύ ωραίο. Πάρα πολύ ωραίο. Άρα το σχόλιο. Άρα μπορούμε, Γιώργο μου, να καταλάβουμε ότι αν οι κριτικοί ίδρυσαν τη Μίλητο και η Μίλητος μετά τη Συνόπη και τη Συνόπη, καταλαβαίνουμε ότι οι Τραπεζούντοι υπάρχει ένα 99% ενδεχόμενο να έχουν άκρος αρχαίες ελληνικές ρίζες που δύσκολα τις παρατηρούμε σε άλλες περιοχές. Γιατί? Λόγω της σφαγής που υπέστησαν σε άλλες περιοχές. Έτσι. Λοιπόν, πρέπει να είμαι πρωθυπουργός? Όχι, για πρωθυπουργός δεν κάνω link it με τίποτα. Με τίποτα. Δεν το έχω. Εγώ νομίζω ότι αυτό που κάνω είναι αυτό το οποίο μου αρέσει και είναι διασκεδαστικό και νομίζω αυτό είναι για να κάνεις κάτι καταρχάς link it πρέπει να το αγαπάς. Εγώ π.χ. δεν θα μου άρεσε να ήμουν πρωθυπουργός στην Ελλάδα με τίποτα. Τουλάχιστον όχι με αυτές τις συνθήκες που επικρατούν τώρα. Όλοι θέλουν φυσικά να συνεισφέρουν σε κάτι, αλλά στην παρούσα φάση νομίζω πως δεν μπορούμε με τίποτα να συνεισφέρουμε. Καταρχάς, ένα μεγάλο ευχαριστώ στον Γιώργο το Φραγκιαδάκη. Αν το σχόλιο είναι έτσι, γιατί πραγματικά εδώ τώρα με πιάνει αδιάβαστο, Γιώργο, αν όντως οι κριτικοί ίδρυσαν τη Μίλητο και μετά πηγαίνει Μίλητος Συνόπη Τραπεζούντα, διότι δεν το ξέρω, τότε πραγματικά έχω εντυπωσιαστεί. Ο Murat λέει: Nehmen wir jetzt Papier und Stift in die Hand und fangen wir an zu rechnen. Ahmed Effendi verließ Rize, also er arbeitete 4 Jahre in Zonguldak. Λέει παιδιά ο Murat ότι ο Αχμέτ Εφέντι, ο μπαμπάς του Ερντογάν, στα 15 του χρόνια, λέει, έφυγε από την Ριζούντα και 4 χρόνια εργάζονταν, λέει, στο Ζονγκουλντάκ. Μετά από 4 χρόνια, τώρα δεν ξέρω αν μου κάνει μετάφραση πάντως το παιδί και από αυτό που σας δείχνω και μπράβο του, μετά από 4 χρόνια, λέει, έφυγε από το Ζονγκουλντάκ και πήγε στην Κωνσταντινούπολη. Λοιπόν, αυτό μου γράφει, αλλά τώρα εδώ περίπου σταματάει το τέτοιο, η μετάφραση. Δεν μπορώ να καταλάβω μετά τι λέει.
Φελής Χρυσά. Ναι, αυτό λέει παιδιά, δεν μας λέει κάτι άλλο. Εγώ περίμενα, ήλπιζα να μου μεταφράσει και τα πιο κάτω, το τι έκανε αργότερα, αλλά δεν μου τα μετάφρασε. Σε κάθε περίπτωση πάντως τον ευχαριστώ ακόμα και για αυτήν την μετάφραση που μου έκανες, Μουράτ, να είσαι καλά. Ποια είναι η γνώμη μου, ορτά, για τον Ερντογάν, λέει ο Μουράτ. Ποια είναι η δικιά μου γνώμη για τον Ερντογάν. Και με αυτό παιδιά, ένα τελευταίο θα είναι και θα κλείσω. Η δικιά μου γνώμη είναι ότι ο Ερντογάν είναι όντως ηγέτης. Να μην λέμε ψέματα. Έκανε γκάφες, σίγουρα. Πολλές φορές μάλιστα ήταν και αστείος στις γκάφες που έκανε. Μέχρι και γελίος κάποιες φορές, διότι δεν ξέρει καλά αγγλικά. Λοιπόν, τον θεωρώ σχετικά απλό, αν και έχει πλέον έπαρση με την εξουσία, έχει ξεφύγει και όλα αυτά. Αλλά αμφιβάλλω αν είναι ο μόνος ο οποίος κυβερνάει την Τουρκία. Όχι μόνο η Γκρίζη Λίγη. Υπάρχουν και άλλοι πολλοί από πίσω που κυβερνάνε την Τουρκία. Πάρα πολλοί. Επιχειρηματίες, στρατιωτικοί, Γερμανοί, εντάξει. Αν τον θεωρώ πάντως καλό άνθρωπο, θα έλεγα πως ναι. Η γνώμη μου είναι πως πρόκειται για έναν καλό άνθρωπο. Δεν πρόκειται για έναν άνθρωπο όπως είναι άλλοι που είναι κουτοπώνηρος. Αγαπάει τη χώρα του, αγαπάει το λαό του, προσπαθεί να κάνει ό,τι καλύτερο μπορεί και αυτό, προσωπική μου γνώμη, είναι κάτι που τον τιμάει ιδιαίτερα και μακάρι να μπορούσαμε να πούμε το ίδιο και για τους δικούς μας πολιτικούς στην Ελλάδα. Πριν φύγετε παιδιά, να χτυπήσετε ακριβώς κάτω από την περιγραφή εμφάνιση περισσότερων για να σας εμφανιστούν και άλλα βίντεο της θετικής ντοπαμίνης. Εγγραφή στο κανάλι και το κουδουνάκι αν δεν το έχετε χτυπήσει για να σας έρχονται ειδοποίησεις για τα live που κάνω, και εύχομαι το βίντεο παιδιά το σημερινό να σας άρεσε και να πήρατε κάποιες παραπάνω γνώσεις. Εμένα μου άρεσε πάρα πολύ το ότι κάτσαμε και ασχοληθήκαμε. Είναι μια διαδικασία που προσωπικά με γεμίζει, γιατί έμαθα πράγματα μέχρι και σήμερα ακόμα που χθες δεν τα ήξερα, όπως π.χ. το πώς έμοιαζε ο μπαμπάς του. Το πιο απλό, ούτε καν ήξερα πώς έμοιαζε. Λοιπόν, οπότε όλο αυτό παιδιά εμένα προσωπικά με ευχαριστεί ιδιαίτερα. Αύριο παιδιά το βράδυ στις 9:30 έχουμε ένα επόμενο live στο οποίο θα μιλήσουμε για το αν θα μας αντικαταστήσουν οι μηχανές την δεκαετία 2040-2050, σε τι βαθμό. Θα μιλήσουμε σχετικά με κάποιες μεταποκαλυπτικές ταινίες και όχι μόνο, και κάποιες ταινίες οι οποίες ήδη μας προειδεάζουν στο Hollywood για το πώς θα είναι. Άμα θέλετε και εσείς φυσικά να πείτε τη γνώμη σας ή οτιδήποτε άλλο, σας περιμένω 9:30 στο αυριανό μας το live της θετικής ντοπαμίνης. Αυτά παιδιά από μένα, εύχομαι σε όλους ένα καλό βράδυ, να είστε καλά που με τιμήσετε με την παρουσία σας και καληνύχτα. Γεια σας.